Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Τρίτη, 2 Ιανουαρίου του 2024. Πρέπει να αρχίσουμε να συνηθίζουμε το 24, να μην λέμε 23. Δεύτερη μέρα του χρόνου. Ελπίζω όλοι να είμαστε καλά. Ξέρω ότι κυκλοφορεί εκτός από τον κορονοϊό, κυκλοφορούν και άλλες ιώσεις. Βλέπω εκεί και στα χωριά μας εκεί πέρα ότι όλοι είναι εξάπλα. Υπομονή, τι να κάνουμε. Χειμώνας δεν ήρθε ακόμα στην ουσία, χιόνια δεν έχει, παγωνιές δεν έχει, παρόλα αυτά ο κόσμος είναι στα κρεβάτια. Περίεργο πράγμα. Τέλος πάντων, θα δούμε. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με τα δικά μας ζητήματα. Είδα ένα βίντεο κάνοντας πλοήγηση στο YouTube. Είδα ένα βίντεο του Τουρκικού Υπουργείου Εθνικής Άμυνας. Εκεί λοιπόν δοκίμασαν με το υποβρύχιο Πρέβεζε, δοκίμασαν μία καινούργια τορπίλη βαρέως τύπου, τουρκικό όνομα Άγγια, παρουσία του αρχηγού του πολεμικού ναυτικού, του Τατλίογλου του Ναβάρχου, του επικεφαλής της στρατιωτικής βιομηχανίας και του επικεφαλής της Ασελσάν. Η Ασελσάν είναι αυτή που κάνει τους πυράβλους και η στρατιωτική βιομηχανία επιβλέπουσα. Διάβασα λοιπόν τις δηλώσεις που έκαναν οι δύο της στρατιωτικής βιομηχανίας, της αμυντικής βιομηχανίας και της Ασελσάν, έκαναν αναφορά στη γαλάζια πατρίδα. Είπαν δηλαδή η τορπίλη αυτή θα βοηθήσει το τουρκικό πολεμικό ναυτικό να υπερασπίζεται τα συμφέροντα της Τουρκίας στη γαλάζια πατρίδα. Αναρωτιέται λοιπόν κανείς, όταν υπογράψαμε το πρωτόκολλο των Αθηνών, κανονικά δεν θα έπρεπε να υπάρχει και ένα παράρτημα? Τι θεωρείτε ότι παραβιάζει το πνεύμα αυτής της διακήρυξης? Από πλευράς της Ελλάδας ΑΒΓΔ, από πλευράς της Τουρκίας ΑΒΓΔ. Δηλαδή είναι δυνατόν να ισχύει η διακήρυξη των Αθηνών και να μιλούν οι Τούρκοι για γαλάζια πατρίδα, για τα συμφέροντα στη γαλάζια πατρίδα? Μα η γαλάζια πατρίδα είναι το πρόβλημα. Η γαλάζια πατρίδα είναι η διχοτόμηση του Αιγαίου και η λαιλασία ελληνικών συμφερόντων, ελλαδικών και κυπριακών, στην Ανατολική Μεσόγειο μέχρι τα σύνορα με τη Συρία. Αυτή είναι η γαλάζια πατρίδα. Εάν λοιπόν έχουμε υπογράψει μία διακήρυξη φιλίας των Αθηνών, πώς είναι δυνατόν να την ίδια στιγμή κορυφαία στελέχη του τουρκικού κράτους να αναφέρονται να κάνουν τη δοκιμή με την τορπίλη βαρέως τύπου και να αναφέρονται στη γαλάζια πατρίδα? Λοιπόν, χωρίς να θέλω να γίνομαι άγγελος κακών, κατέληξα, επειδή όταν είδα αυτό κάθισα και σκέφτηκα, λέω, τι συμβαίνει εδώ πέρα? Η Τουρκία συνεχίζει, πέταξε μη επανδρομένο Άνκα 3, πώς το λένε, το οποίο λέει ότι είναι και stealth και τίποτα δεν θα είναι όπως παλιά, τώρα θα είμαστε διαφορετικοί, θα τα κάνουμε όλα, θα είμαστε πανίσχυροι, λένε οι Τούρκοι. Δηλαδή συνεχίζουν τα εξοπλιστικά τους προγράμματα με μεγάλη ταχύτητα. Συνεχίζουν. Και έχουμε και την γαλάζια πατρίδα. Κάθισα λοιπόν και σκέφτηκα, τι κρύβεται πίσω από αυτήν την προσέγγιση την ελληνοτουρκική? Λοιπόν, το συμπέρασμα που κατέληξα, και πάλι το πρόβλημα είναι της κοινής συμμετοχής της Ελλάδας και της Τουρκίας στο ΝΑΤΟ, στη συμμαχία. Η εκτίμησή μου λοιπόν είναι, μίλησα και με κάποιους ανθρώπους, η εκτίμησή μου είναι ότι η Τουρκία για τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και για το ΝΑΤΟ, το θέμα της Σουηδίας είναι πολύ μεγάλη σημασία. Η Σουηδία πρέπει να μπει στο ΝΑΤΟ, τέλος. Η Τουρκία κατόρθωσε και έκανε αυτό το ζήτημα ένα
διαπραγματευτικό χαρτί και είπε τελικώς, δώστε μας τα F-16 για να πούμε, παγώστε τα F-35 για την Ελλάδα, δώστε μας πρώτα εμάς τα F-16 και την ίδια στιγμή που θα έχουμε τελεσίδικη υπογραφή για να πάρουμε τα F-16, εμείς θα βάλουμε την τελεσίδικη υπογραφή να μπει η Σουηδία στο ΝΑΤΟ. Αυτό καταρχάς είναι μια επιτυχία της τουρκικής διπλωματίας. Δεν ξέρω αν θα το πληρώσει μετά, γιατί ορισμένοι μου λένε να δεις, οι Αμερικανοί θα τους τιμωρήσουν στο τέλος. Μακάρι, να το δούμε. Εγώ δεν λέω όχι, γιατί και εκεί συμβαίνουν κάποια πράγματα προς αυτήν την κατεύθυνση. Εν πάση περιπτώσει, όταν φτάνουμε λοιπόν εκεί, για να πάρουν τα F-16 οι Τούρκοι, θα έπρεπε η Ελλάδα να κάνει ένα βήμα πίσω. Καταρχάς θα έπρεπε να σταματήσουν οι υπερπτήσεις και οι παραβιάσεις, σταμάτησαν, και η Ελλάδα να κάνει ένα βήμα πίσω, να μην έχει αντιρρήσεις. Διότι ήταν ένα πρόβλημα οι αντιρρήσεις της Ελλάδας και η δουλειά του ελληνικού λόμπι στις ΗΠΑ. Γι' αυτό καιρό πριν την υπογραφή, γιατί αυτό δεν ήρθε, το μαγείρεψαν πολύ όλη αυτή την ιστορία, τις συναντήσεις πιο πριν και τα λοιπά, για να έρθουν εδώ να το υπογράψουν. Γι' αυτό και ο κύριος Συρίγος είχε πει, καλό είναι να πάρει η Τουρκία τα F-16. Και τώρα λοιπόν βρισκόμαστε σε αυτό το κρίσιμο σταυροδρόμι. Δηλαδή, η Ελλάδα ακύρωσε τον εαυτό της, ακύρωσε την στρατηγική που είχε να υπογράψει συμφωνίες και συμμαχίες με μια σειρά από χώρες επί τη βάση ενός κοινού τόπου, ενός κοινού συμφέροντος. Να αντιμετωπίσουμε μαζί την Τουρκία, να αντιμετωπίσουμε μαζί με αυτές τις χώρες την Τουρκία. Όταν όμως εμείς πλέον δεν θεωρούμε απειλή την Τουρκία, σύμφωνο φιλίας, αυτό σημαίνει, εννοώ διακήρυξη φιλίας, στην ουσία σαν να ακυρώνουμε ό,τι κάναμε. Τα ακυρώσαμε. Εν πολλοίς. Επίσης, η Ελλάδα είχε ρίσματα στο εξωτερικό, επικαλούμενη το παράνομο των τουρκικών διεκδικήσεων. Α, Β, Γ, Δ, όλα όσα έκανε η Τουρκία. Τώρα χάσαμε αυτή τη δυνατότητα. Διότι εμείς πρώτοι είμαστε αυτοί που λέμε πάμε μαζί και όλα καλά. Και φυσικά υπάρχει και το ζήτημα του παγώματος των εξοπλιστικών προγραμμάτων της Ελλάδας. Δηλαδή τη στιγμή που η Τουρκία έχει ένα συγκροτημένο και συμπαγές εξοπλιστικό πρόγραμμα, στηριζόμενη κυρίως στην δική της αμυντική βιομηχανία, η Ελλάδα έρχεται ο ένας υπουργός έτσι, ο άλλος αλλιώς. Τη μια βραδιά κοιμάται στο αριστερό πλευρό ο Μητσοτάκης έτσι, όταν κοιμάται στο δεξί το αλλάζει αλλιώς, παγώστε τα. Τελικά, όταν η Τουρκία πάρει τα F-16, ήδη θα δούμε παρακάτω τι γίνεται. Ο κόσμος αλλάζει, πραγματικά αλλάζει. Τώρα πλέον είναι πεντακάθαρο και εγώ οφείλω να ομολογήσω, δεν έβλεπα αυτές τις αλλαγές. Δεν έβλεπα ή τουλάχιστον δεν θεωρούσα ότι θα συμβούν με τόσο επιταχυνόμενο ρυθμό. Θα δείτε από χθες ποιες χώρες είναι μέλη των BRICS και τι σημαίνει αυτό και τι άλλα προβλήματα αναφύονται στον κόσμο. Εν πάση περιπτώσει, θεωρώ λοιπόν ότι η αναφορά στη γαλάζια πατρίδα των Τούρκων αξιωματούχων στις 27 Δεκεμβρίου έγινε η δοκιμή και χθες αναρτήθηκε το βίντεο στον επίσημο λογαριασμό του Τουρκικού Υπουργείου Εθνικής Άμυνας. Αν η Τουρκία συνεχίσει αυτό το βιολί, αυτόν τον αμανέ να πω καλύτερα, δηλαδή και διακήρυξη των Αθηνών να είναι σε ισχύ και να επικαλείται τα συμφέροντά της στη γαλάζια πατρίδα, τότε αυτό σημαίνει ότι εμείς τα αναγνωρίσαμε, τα ανεχόμαστε. Αλλιώς έπρεπε να βγει η Ελλάδα και να πει ποια γαλάζια πατρίδα, ρε. Τι έχουμε υπογράψει προχθές εδώ. Πότε θα δοκιμαστούν όλα? Στις 1 Δεκεμβρίου, 1 Δεκεμβρίου νομίζω, έγινε μια άσκηση σε περιβάλλον ηλεκτρονικών υπολογιστών για την άσκηση για την ΕΦΕΣ
για την μεγάλη διακλαδική άσκηση ΕΦΕΣ 2024. Η άσκηση ΕΦΕΣ 2024 είναι μεγάλη, αποβατική και αεροποβατική και αεροκίνητη, μια μεγάλη επιχείρηση, σύνθετη, διακλαδική, στην οποία παίρνουν μέρος συνήθως από 8 έως 10.000 άτομα, προσωπικό, αεροπλάνα, πλοία, ταχύπλοα, ελικόπτερα. Εάν λοιπόν πραγματοποιήσουν την άσκηση, τότε σημαίνει ότι δεχτήκαμε με κάποιο τρόπο ότι αυτή η διακήρυξη της φιλίας, ότι δεν είναι αντίθετη με τη διακήρυξη της φιλίας η συνέχιση του δόγματος της γαλάζιας πατρίδας και η συνέχιση των ασκήσεων που έχουν ως στόχο καταφανώς σε ελληνικά νησιά. Εκεί θα δοκιμαστούν όλα και εκεί θα είμαστε να τα δούμε αυτά τα ζητήματα. Και μια που είμαστε σε αυτό το θέμα, καταρχάς να το ξεκαθαρίσουμε. Όχι, δεν είμαστε υπέρ του πολέμου με την Τουρκία, είμαστε υπέρ της ειρηνικής συνύπαρξης. Να μείνει ο καθένας με αυτά που έχει, να μείνει η ιστορία εκεί να μας μιλάει, να μείνει ο καθένας με αυτά που έχει, να σέβεται το διεθνές δίκαιο και η μία και η άλλη πλευρά, τα σύνορα και όλα αυτά, και να έχουμε ειρηνική συμβίωση. Η Ελλάδα δεν το κάνει πράξη όμως. Αυτός που δεν το κάνει πράξη είναι η Τουρκία, που δεν δέχεται το διεθνές δίκαιο της θάλασσας, που δεν. Άρα να μην θεωρηθεί ότι είμαστε ούτε πολεμοκάπηλοι είμαστε, ούτε τίποτα που να... Απλοί άνθρωποι είμαστε, οι οποίοι διαβάζουμε τα γεγονότα χωρίς προκαταλήψεις και χωρίς δεσμεύσεις. Γι' αυτό λοιπόν να δούμε τι λέει ο Λάζαρος Μαύρος για αυτό το θέμα, που έχει μια ματιά από τη Λευκοσία με την ψυχή του στην Αθήνα. Είναι εύλογες άραγε οι ανησυχίες που διατυπώνονται κατά πόσον η διακήρυξη των Αθηνών της 7ης Δεκεμβρίου για ελλαδοτουρκικό καλό κλίμα μεταξύ Μητσοτάκη και Ερντογάν θα αποβεί ανασταλτική των προγραμμάτων της αναγκαίας επάυξησης της αποτρεπτικής ισχύως του ελληνισμού σε Ελλάδα και Κύπρο. Είναι εύλογες οι ανησυχίες. Και καταδεικνύεται μήπως ότι η ανακοπή και παραμέληση των εξοπλιστικών προγραμμάτων των ελλαδικών μας ενόπλων δυνάμεων υπήρξε ένας από τους ανομολόγητους στόχους για τους οποίους ο Ερντογάν ντύθηκε αρνάκι και αφήχθηκε αδελφικά στο κλινόν άστη. Ο τουρκικός δηλαδή σχεδιασμός με το γνωστό παλαιόθεν μοτίβο περί ελληνοτουρκικής φιλίας για να παρασύρει την Αθήνα ώστε να εγκαταλείψει την ίδια αρξάμενη ανάπτυξη των αμυντικών της δυνατοτήτων. Συγκεκριμένων δυνατοτήτων, τις οποίες η Άγκυρα, συναριθμώντας τες με τα χρονίζοντα ήδη δικά της προβλήματα, καθήλωσης των αεροπορικών της εξοπλισμών από τη ΣΥΠΑ, αισθάνεται ότι επιβαρύνουν το συσχετισμό ισχύως στο Αιγαίο και την Ανατολική Μεσόγειο και δυσχεραίνουν την υλοποίηση των στρατηγικών της σχεδιασμών για γαλάζιες πατρίδες, όπως βάφτισε εσχάτως τον νεοοθωμανικό της επεκτατισμό για τα βασικά στηρίγματα μιας επιθετικής στρατηγικής θάλασσας που είχε σχεδιάσει από το 2001 με το στρατηγικό βάθος, σελίδα 281, ο διατελέσας και στρατηγικός μέντορος του Ερντογάν Αχμέτ Νταβούτογλου, πρώην σύμβουλος του Ερντογάν, πρώην υπουργός εξωτερικών και πρώην πρωθυπουργός του Ερντογάν. Στην Τουρκία, ακόμα και στα ελεγχόμενα από το καθεστώς τηλεοπτικά μέσα, φανερά διατυπώνεται γοερός πλέον η ανησυχία για τα πλεονεκτήματα και το προβάδισμα που απέκτησε η ελληνική πολεμική αεροπορία με τα γαλλικά Ραφάλ, τα αμερικανικά F-16 Viper και την προοπτική απόκτηση των F-35. Έναντι της καθυλωμένης, λόγω των παρατηνόμενων προβληματικών τουρκοαμερικανικών σχέσεων τουρκικής αεροπορικής ισχύως. Η Ελλάδα ενισχύεται, η Τουρκία καθυλώνεται στην αεροπορική ισχύ. Και την μη ευόδοση έως τώρα των προσπαθειών της Άγκυρας για την πρόσθεση των ευρωπαϊκών μαχητικών Eurofighter Typhoon. Τουρκικά χείλη εκφωνούν στις τουρκικές τηλεοράσεις πόσο δυσμενής για την Τουρκία καθίσταται ο συσχετισμός αεροπορικών δυνάμεων
μέχρι το 2032 και πιο πέρα. Οπότε ευελπιστούν ότι η εγχώρια πολεμική βιομηχανία θα αρχίσει να παράγει το τουρκικό μαχητικό Καάν. Ευλογημένο ήδη αυτοπροσώπως και διοχείρος από τον Ερντογάν, το ευλογημένο σε εισαγωγικά, ο οποίος διακήρυξε κιόλας την 1η του Μαΐου του 2023 ότι με το εν λόγω αεροσκάφος θα ενοχλούμε όσους ενοχλούνται και στην απέναντι όχθη του Αιγαίου. Τώρα, για την τόνωση προφανώς του ηθικού του εσωτερικού ακροτηρίου, έχουν προγραμματίσει κιόλας την πρώτη δοκιμαστική πτήση του ΚΑΑΝ στις 27 Δεκεμβρίου που δεν έγινε. Και προφάνωσε στην τηλεόραση ξανά τις διακηρύξεις της 1ης Μαΐου του Ερντογάν. Τα προβλήματα της Τουρκίας με τη ΣΥΠΑ, την Ευρωπαϊκή Ένωση και τη Δύση, όπως αυτά ιδίως επηρεάζουν δυσμενώς την στρατιωτική της ισχύ, έναντι της ανάπτυξης της αποτρεπτικής ισχύως των ελλαδικών μας ενόπλων δυνάμεων, οδήγησαν τον Ερντογάν στην Αθήνα την 5η 7 του 10 2023. Με αθηναϊκό πιστοποιητικό καλού χαρακτήρα, προσδοκά να ξεκλειδώσει τις κλειστές πόρτες των μεγάλων νατοικών του συμμάχων για την ενίσχυση πρωτίστως της πολεμικής του αεροπορίας. Με την αναζωογόνηση της δοκιμασμένης αποδοτικότητας ψευδαισθήσεων του παρελθόντος περί ελληνοτουρκικής φιλίας, ελπίζει ότι το καλό κλίμα της διακήρυξης των Αθηνών της 7ης Δεκεμβρίου 2023 θα εκτρέψει το χρονοδιάγραμμα του εξοπλιστικού προγράμματος της Ελλάδας. Σημαντικό είναι ώστε να συνυπολογίζεται στον εκάστοτε συσχετισμό δυνάμεων εκτός από τους αριθμούς των όπλων και η συγκεκριμένη κατάσταση που επικρατεί εσωτερικά σε κάθε περίοδο, σε κάθε χώρα. Η Τουρκία γνωρίζει ότι δεν υπάρχει πιθανότητα για να ελπίζει πλέον να της προσφέρει μία σταλμένη από τον Αλλάχ ευκαιρία κάποιος ελληνικός εμφύλιος διχασμός όπως το 1922 με την καταστροφή της Μικρασίας και το 1974 με την καταστροφή στην Κύπρο. Ο ελληνισμός ευτύχησε να απαλλαγεί από τις εμφύλιες πανούκλες μετά την κατάρρευση της ανθελληνικής χούντας εξαιτίας της προδοσίας που διέπραξε στις κυπριακές θερμοπύλες. Αλλά η ίδια ερντογανική επί 20ετία Τουρκία, επιπροσθέτως της ανοιχτής πληγής του κουρδικού ζητήματος, δεν έπαυσε να αισθάνεται τη δική της εμφύλια απειλή. Προερχόμενοι αφενός μεν από τους γκιουλενιστές, αφετέρου δε από τους κεμαλιστές. Τα είδαμε αυτά στα προχθεσινά που τα είπαμε. Με ιδιαίτερα σημαντικής επικινδυνότητας εστίαση στα συμβαίνοντα στις τουρκικές ένοπλες δυνάμεις. Όσα επιβλήθηκαν μετά την αιματηρή απόπειρα στρατιωτικού πραξικοπήματος στις 15 Ιουλίου 2016 και οι διεργασίες Ισλαμοποίησης του κεμαλικού στρατεύματος δεν έχουν αποδώσει ακόμα τη βεβαιότητα απολύτως υποταγμένων και πιστών στον Ερντογάν τουρκικών ενόπλων δυνάμεων. Ενδεικτικά είναι τα συμβάντα επεισόδια αψημαχιών προμηνός στη σχολή Πεζικού, τα οποία χαρακτηρίστηκαν από τις ερντογανικές εφημερίδες ως προερχόμενα από τη χούντα των ανθιπολοχαγών των Κεμαλικών. Από την άλλη, οι Κεμαλιστές κατηγόρησαν τον Ερντογάν ότι μετέτρεψε το στράτευμα σε υπάκουους διαταγών ημάμιδων και σε ήχηδων και όχι των ανωτέρων τους στην ιεραρχία. Άλλο δηλωτικό της κρατούσας κατάστασης φόβων του καθεστώτος Ερντογάν απέναντι στον ύποπτο τουρκικό στρατό είναι και το γεγονός που φάνηκε δημοσίως όταν στην παρέλαση του Αττήλα στην τουρκοκρατούμενη μεριά της Λευκωσίας, κατά την επέτειο της 20ης Ιουλίου, τα στρατεύματά τους παρέλασαν μπροστά στον Ερντογάν με τη φέκια χωρίς τα κλίστρα τους. Βέβαια, μην γίνει και κανένα ατύχημα. Σαφέστατο είναι ότι η Τουρκία θέλει να εκτρέψει την Αθήνα από το πρόγραμμα αύξησης της αποτρεπτικής της ισχύως, ώστε να συνεχίσει η ίδια ως παλαιστής βαρέων βαρών, Νταβούτογλου, σελίδα 235, να επιβάλλει τη θέλησή της για την κλιμακωτή και αταλάντευτα επίμονη προώθηση της στρατηγικής νεοοθωμανικής ηγεμονίας στην περιοχή. Η Θράκη, το Αιγαίο και η Κύπρος αποτελούν απαρασάλευτο στόχο του τουρκικού επεκτατισμού. Η όξυνση που επιχείρησε το 2020 η Άγκυρα απέτυχε, προσκρούοντας την αντιστασιακή αποφασιστικότητα της Αθήνας, όπως τα είπαμε στη χθεσινή μας εκπομπή. Αντί να υποκύψει στα παλαιόθεν φοβικά σύνδρομα η Ελλάδα, αποδίθηκε σύν της άλλης και σε ραγδαία ενίσχυση αεροπορίας και ναυτικού.
Αυτή η πολιτική απόφαση, με πιθανότητα προοπτικής και την εκρανάσταση του δόγματος ενιαίου αμυντικού χώρου Ελλάδας-Κύπρου, ασφαλώς προκάλεσε πονοκεφάλους στην Άγκυρα. Πολλούς πονοκεφάλους. Ιδιαίτερα στη συγκυρία των κακών σχέσεων που η ίδια Τουρκία προκάλεσε με τη ΣΥΠΑ, τη Γαλλία, το Ισραήλ και την Αίγυπτο. Τα Ραφάλ και τα Βάιπερ στην ελλαδική μας πολεμική αεροπορία και η αναμενόμενη ενίσχυση του πολεμικού ναυτικού με φρεγάτες Μπελαρά και κορβέτες προκαλούν ζαλάδες στον Ερντογάν. Και αυτές μάλλον παρήγαγαν την απόφασή του να ενδυθεί την προβιά του άκακου αρνιού. Ίσως παρασύρει το Μητσοτάκη στην παγίδα παραμέλησης των εξοπλισμών. Αρχές του 2024 αναμένεται η πρώτη Μπελαρά από τα γαλλικά ναυπηγεία στην Ελλάδα. Ήδη της δόθηκε το όνομα Κίμων. Ακούστε, αυτό που λέει τώρα ο Λάζαρος είναι συγκλονιστικό και συνταρακτικό μαζί. Προσέξτε τι θα πει τώρα. Του αρχαίου Αθηναίου στρατηγού που με τις τριήρες του απελευθέρωσε την Κύπρο από τους Πέρσες το 450 π.Χ. Κίμωνας απελευθέρωσε την Κύπρο από τους Πέρσες και πέθανε εμπλό στο Κίτιον, στην Άρνακα δηλαδή. Και νεκρός ενίκα, γράφει στην Πρωτομήτω. Όμως το επόμενο έτος, το 449 π.Χ., η Αθήνα προχώρησε στην υπογραφή της Καλείου Ειρήνης με τον Πέρση βασιλιά, αφήνοντάς του και την Κύπρο. Το έχετε ξανακάνει χρόνια πριν, σ' άλλους αιώνες, όταν μας ξεπουλούσατε στους Πέρσες, ημωγούσαν οι στίχοι του Μιχάλη μας του Πασιαρδί, όταν η Χούντα της Αθήνας το 1974 μας ξεπουλούσε στους Τούρκους. Το έχουμε ξαναπεί. Για να καταλάβουμε, να κατανοήσουμε πώς σκέφτονται οι άνθρωποι αυτοί στην Κύπρο, πρέπει να βάλουμε τους εαυτούς μας στη θέση τους. Δηλαδή, να βλέπουν την ιστορία ότι πήγε ο Κίμωνας εκεί, απελευθέρωσε την Κύπρο και ένα χρόνο μετά η Αθήνα υπέγραψε την Κάλιο Ειρήνη και έδωσε την Κύπρο στους Πέρσες. Το 1974 έγινε το ίδιο και τώρα αισθάνονται ότι και με την διακήρυξη το ίδιο γίνεται. Μη μας ξαναπουλήσετε. Βάλτε λοιπόν, να βάλουμε τους εαυτούς μας ότι καθόμαστε εκεί σε ένα χωριό, είμαστε πρόσφυγες, βλέπουμε απέναντι το δικό μας χωριό που το κατέχουν οι Τούρκοι, βλέπουν καθημερινά ενέργειες που θέτουν σε κίνδυνο και το υπόλοιπο κομμάτι της Κύπρου, το ελεύθερο κομμάτι, και η Αθήνα το Κυπριακό στο ράφι. Αυτά τα θλιβερά. Μας μένει τι έγινε με τον Κίμωνα και με την Κάλιο Ειρήνη. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στο Ισραήλ και τη Χαμάς στον πόλεμο εκεί κάτω. Λοιπόν, είδαμε δημοσιεύματα, πολλά αμερικάνικα κυρίως, που μιλούσαν για ασφικτικές πιέσεις του Biden στον Νετανιάχου. Οι σχέσεις των δύο ανδρών δεν είναι καλές πάντως. Να σταματήσει αυτή η φάση του πολέμου, δηλαδή μαζικοί βομβαρδισμοί επί δικαίων και αδίκων και μαζική κατάληψη περιοχών, και να περάσουμε στην επόμενη φάση όπου θα έχουμε στοχευμένες επιχειρήσεις. Και μάλιστα είχαν πει μέχρι τις 31 Δεκεμβρίου. Οι ΗΠΑ έχουν τη δυνατότητα να πιέσουν το Ισραήλ. Μόνον οι ΗΠΑ. Βλέπουμε λοιπόν ότι όντως μετά τις 31 έχουν αρχίσει να αποσύρονται μονάδες, μιλώ τώρα για ταξιαρχίες και μεραρχία, να αποσύρονται από περιοχές της Γάζας πίσω, μένουν κάποιες δυνάμεις μέσα φυσικά και να γίνονται προετοιμασίες για την επόμενη φάση των επιχειρήσεων. Οι βομβαρδισμοί δεν σταμάτησαν, έχουμε νεκρούς, αλλά μία αποκλιμάκωση όσον αφορά την παρουσία Ισραηλινών στρατευμάτων στη Γάζα τη βλέπουμε. Που σημαίνει ότι αυτά που διαβάζαμε ως δημοσιεύματα και που τα διέψευδαν οι Ισραηλοί, εμείς δεν παίρνουμε εντολές από κανένα κτλ., ότι αυτά τα παραμύθια που έλεγαν οι Ισραηλοί. Ότι τελικά περνάμε στην επόμενη φάση. Θα δούμε ποια είναι η επόμενη φάση και πώς θα εξελιχθεί. Ήδη συζητιέται ότι θα πάνε σε ένα υβριδικό σχήμα διοίκησης της Γάζας, όπου θα είναι και η Παλαιστινιακή Αρχή και η Χαμάς.
Δεν ξέρω αν θα το δεχθεί αυτό το Ισραήλ. Πάντως, για να πετύχουν την απελευθέρωση των ομήρων, η Χαμάς ξέρει ότι είναι το τελευταίο της χαρτί η Όμερη και παίζει αυτό το χαρτί, επωφελείται και από τις δυσκολίες που αντιμετωπίζει ο Νετανιάχου και το Ισραήλ, σοβαρές δυσκολίες, σοβαρά προβλήματα. Πρώτον είναι τα εμπορικά οικονομικά, έχουν απολύσει αρκετούς εφέδρους γιατί να ξαναπάρει μπρος η οικονομία. Αυτό που έγινε στην Ερυθρά Θάλασσα έχει και αυτό τη συμβολή του την αρνητική στην Ισραηλινή οικονομία. Ο πόλεμος αυτός καθ' αυτός είναι μια οικονομική αιμορραγία. Σήμερα νομίζω το ανώτατο δικαστήριο, το συνταγματικό δικαστήριο στο Ισραήλ ακύρωσε με ψήφους 8-7 την δικαστική μεταρρύθμιση του Νετανιάχου. Θυμάστε, 100.000 κόσμος κατά της δικαστικής μεταρρύθμισης, τελικά με οριακή πλειοψηφία την ακύρωσε. Και πότε γίνεται αυτό? Τη στιγμή που ο Νετανιάχου είναι ήδη στο καναβάτσο. Μόνο με νέα δημοσκόπηση, μόνο το 15% των πολιτών, των ερωτηθέντων, θέλει να είναι ο Νετανιάχου μετά τον πόλεμο να είναι και πάλι στην κυβέρνηση. Άρα εδώ έχουμε ανακατατάξεις στο Ισραήλ ή τέλος πάντων προϊονίζονται ανακατατάξεις αυτά που αναφέραμε. Τώρα, είπαμε χθες ή προχθές νομίζω ότι η Χαμάς χρησιμοποιεί αντιαεροπορικά κατευθυνόμενα βλήματα, αυτά που εκτοξεύονται από τον νόμο, δηλαδή το αντίστοιχο του Stinger, τα SA-7, τα σοβιετικά. Λένε λοιπόν η Χαμάς, δεν διασταυρώνεται αυτό, η Χαμάς λέει ότι χτυπήσαμε ένα ελικόπτερο, ένα Απάτσι, το οποίο υπέστη σοβαρές ζημιές, λέει, ότι καταρρίψαμε 2 κατασκοπευτικά αεροπλάνα, λέει, τώρα μάλλον μη επανδρομένα, και ένα άλλο ντρόν οπλισμένο, που σημαίνει ότι έχουν και αντιαεροπορική άμυνα η Χαμάς. Επίσης αυτό που βλέπουμε είναι ότι επιστρέφουν στη Βόρεια Γάζα, στην πόλη της Γάζας δηλαδή και σε διάφορους οικισμούς, αυτοί που είχαν εκτοπιστεί επιστρέφουν σε ό,τι έχει μείνει από τα σπίτια τους, γιατί ξέρουμε ότι το 70% των σπιτιών και των κτηρίων έχουν υποστεί ζημιές ή έχουν γκρεμιστεί, έχουν υποστεί ζημιές. Εν πάση περιπτώσει, οι άνθρωποι επιστρέφουν στα σπίτια τους και δεν ξέρω πώς και τι. Παρουσιάζεται μια εμπλοκή, εμφανίζεται στα μέσα μαζικής ενημέρωσης μια εμπλοκή του Ηνωμένου Βασιλείου, της Μεγάλης Βρετανίας δηλαδή, προσπαθούν να πείσουν την Ιορδανία και την Αίγυπτο και αραβικές χώρες να δεχθούν τους Παλαιστίνιους από τη Γάζα. Δηλαδή το σχέδιο της εθνοκάθαρσης στη Γάζα, παρότι έχουμε εξελίξεις που οδεύουν προς άλλη κατεύθυνση, βλέπουμε ότι κάποιοι προσπαθούν να το κρατήσουν ζωντανό. Ο στρατός και τα κόμματα συζήτησαν τις προηγούμενες μέρες το θέμα της προσφυγής της Νότιας Αφρικής στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης εναντίον του Ισραήλ, με την οποία προσφυγή καλούν το δικαστήριο να εξετάσει αν διαπράττει γενοκτονία το Ισραήλ. Και μάλιστα λέγεται ότι το Ισραήλ θα παραστεί και ζητάει μέτρα η Νότια Αφρική. Και θα παραστεί να υπερασπιστεί τον εαυτό του, λέει το Ισραήλ. Και έχουμε στην Τουρκία, έγινε μια μεγάλη διαδήλωση στην Τουρκία για την Παλαιστίνη. Ο ένας γιος του Ερντογάν μίλησε εκεί εναντίον του Ισραήλ και γράφουν οι αντιπολιτευόμενοι στην Τουρκία, ο ένας γιος μιλάει εναντίον του Ισραήλ και ο άλλος γιος που είναι ο πλειοκτήτης στέλνει τα πλοία του σε τακτική βάση στο Ισραήλ να το προμηθεύουν με όπλα, με πυρομαχικά και με άλλα εφόδια για τον πόλεμο. Και έχουν τον Ερντογάν με μία προσωπίδα, μία προσωπίδα, η προσωπίδα είναι ότι είναι φιλοπαλαιστίνιος και από κάτω τη σηκώνει και έχει τα σημάδια του Ισραήλ. Πάντως έχουμε και χειροπιαστά πλέον δείγματα ότι η Τουρκία στέλνει μηνύματα στο Ισραήλ. Είχα μια επιχείρηση σήμερα, οι εισαγγελείς εξέδωσαν εντάλματα σύλληψης για 46 πολίτες
οι οποίοι θεωρούνται συνεργάτες, είναι δίκτυο της Μοσάντ στην Τουρκία, πρακτόρο της Μοσάντ στην Τουρκία, συνέλαβαν τους 33 νομίζω ή 34 και καταζητούνται οι άλλοι 11 ή 12. Αυτό όντως είναι ένα ζήτημα. Η Μοσάντ είπαμε ότι ιδρύθηκε στην Κωνσταντινούπολη πριν την ίδρυση του Ισραηλινού κράτους, εκεί ξέρουμε και το διαμέρισμα. Η Τουρκία συνεργαζόταν πια χρόνια με το Ισραήλ, άρα αφού συνεργαζόταν ήξερε και ήταν πιο χαλαροί οι Ισραηλινοί με τους συνεργάτες τους, δηλαδή δεν έκαναν μυστική δράση τέτοια που να μη γνωρίζει η ΜΙΤ τους συνεργάτες της. Παρακολούθησαν λοιπόν και τώρα το συνέλαβαν. Ένα μήνυμα προς το Ισραήλ είναι αυτό. Αυτά για το Ισραήλ. Να περάσουμε τώρα τι γίνεται εκεί στο Ιράν και στο μέτωπο των Ιρανόφιλων οργανώσεων. Είπαμε ότι η Μέρσκ, κολοσσός ναυτιλιακός της Δανίας, παρότι έλαβε διαβεβαιώσεις από το πολεμικό ναυτικό τον ΗΠΑ, ακόμα εξετάζει το θέμα της διέλευσης από την Ερυθρά θάλασσα. Είχαμε μία πληροφορία και κάποιος σχολίασε εδώ κάποιος ότι οι Χούτι χτύπησαν ένα αμερικανικό πολεμικό πλοίο και το προκάλεσαν ζημιές. Είδα πριν από λίγο διάψευση και είπαν ότι αυτά είναι προπαγάνδα του Ισραήλ που θέλει τους Χούθι να εμπλέκονται σε πόλεμο με τις ΗΠΑ. Δεν έγινε κάτι τέτοιο δηλαδή. Πάντως υπάρχει σοβαρό πρόβλημα στην Ιεμένη. Θέλουν με κάποιο τρόπο να απαντήσουν στο θάνατο 10 στελεχών του στρατού του Χούτι που σκοτώθηκαν όταν αμερικανικό πολεμικό ναυτικό, ελικόπτερα που σηκώθηκαν, βύθισαν 3 ταχύπλοα σκάφη, το ένα μόνο από τα 4 που πήγαν να επιχειρήσουν διέφυγε. Επίσης, επειδή υπάρχουν σενάρια και η Time, ο Time το έγραψε και η New York Times έγραψαν κάτι, ότι δέχεται εισηγήσεις ο Biden να χτυπήσει την Ιεμένη, τους Χούτι, ο οποίος θεωρεί ότι αυτή η εμπλοκή θα επιδεινώσει τη θέση των ΗΠΑ στην περιοχή και δεν είναι θετικό σε κάτι τέτοιο. Πάντως οι ένοπλες δυνάμεις των ΗΠΑ λένε ότι όσο δεν τους χτυπάμε, τόσο τους ενθαρρύνουμε να συνεχίσουν τη δράση τους. Μέχρι στιγμής πάντως, παρότι υπάρχουν τέτοιες εισηγήσεις για να χτυπήσει η Αμερική και η Βρετανία να χτυπήσουν τους Χούθι, μέχρι στιγμής δεν έχουμε κάτι τέτοιο. Και γι' αυτό κυκλοφόρησαν χάρτες οι Χούθι που δείχνουν το διάγραμμα κάλυψης του βελληνικού του πυραυλικού δυναμικού που διαθέτουν μέχρι 2.000 χιλιόμετρα και λέει ότι 55.000 Αμερικανοί στρατιώτες που βρίσκονται στην περιοχή μπαίνουν στο βελληνικές των βαλιστικών πυράβλων που διαθέτει η Ιεμένη, η Χούτι. Και εκτός αυτού είχαν σήμερα μία κοινή σύσκεψη ο Υπουργός Άμυνας της Ιεμένης, τον Χούτι δηλαδή, για να το δούμε πώς λέγεται, ο Αλ Ατίφη, μαζί με τη στρατιωτική ηγεσία, με τον Ιρανό ομόλογό του και τη στρατιωτική ηγεσία του Ιράν. Κοινή σύσκεψη. Που και αυτό είναι ένα θέμα, αξιολογούν την κατάσταση, σε περίπτωση που γίνει πόλεμος, πώς θα τον διαχειριστούν. Το Ιράν, επειδή κυκλοφόρησε μια πληροφορία ότι εκένωσε ένα στρατόπεδο, μια στρατιωτική βάση που είχε στην Τερεζόρ στην νότιο-ανατολική Συρία, εκεί στις όχθες του Εφράτη, λίγο πριν μπει στο Ιράκ, το διέψευσε το Ιράν, είπε όχι, παραμένουμε εκεί. Σήμερα είχαμε καταιγισμό επιθέσεων εναντίον αμερικανικών βάσεων και στόχων στο Ιράκ και τη Συρία από τις λεγόμενες δυνάμεις της αντίστασης και στο αεροδρόμιο της Ερμπίλ και στην αεροπορική βάση Χαράπ Αλ-Ζιν κοντά στην Χασάκα και στην Ρουμεϊλάν που είναι πετρελαϊκές εγκαταστάσεις και στο Green Village εκεί που μένουν οι Αμερικανοί στρατιωτικοί. Δηλαδή είχαμε καταιγισμό
Μίλησα με φίλους από την περιοχή και μου είπαν ότι όλες αυτές οι επιθέσεις, εμείς δεν κάνουμε προπαγάνδα εδώ, ούτε θέλουμε να εκθέσουμε την Τουρκία στα μάτια της Αμερικής. Σας μεταφέρω ότι ακριβώς συζητήθηκε με πολύ μεγάλο δημοσιογράφο από την περιοχή που ξέρει πράγματα. Είπε λοιπόν ότι όλη αυτή η δράση του λεγόμενου άξονα της αντίστασης, που είναι η Τεχεράνη, είναι σε συνεννόηση με την Άγκυρα. Τους ενοχλεί η παρουσία των Αμερικανών στην περιοχή και στο Ιράκ τους ενοχλεί και στη Συρία. Είδα ένα βίντεο 8 λεπτών του Ούμιτ Οσδάγ. Είναι πρόεδρος ενός κόμματος εθνικιστικού ακροδεξιού. Πραγματικά η ποιότητα του λόγου του με εξέπληξε. Έκανε μια ανάλυση με βάση την οποία οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και το Ισραήλ, βασικά οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, έχουν κάνει το πρώτο βήμα στο Ιράκ, όπου ίδρυσαν εκεί ένα αυτόνομο κουρδικό κράτος. Το δεύτερο βήμα το έχουν κάνει στην Συρία, όπου και εκεί ίδρυσαν ένα de facto κουρδικό κράτος, και θα ακολουθήσει το τρίτο και το τέταρτο βήμα στο Ιράν και την Τουρκία. Δεν δίνει προτεραιότητα. Άρα τι λέει? Στόχος μας πρέπει να είναι να διώξουμε τους Αμερικανούς και από το Ιράκ. Γι' αυτό βαράνε οι Ιρανοί στην Ερμπίλ, για να μπορέσουν μετά να διαλύσουν ό,τι δημιουργήθηκε εκεί. Εκεί δημιουργήθηκε με συνταγματικά κατοχυρωμένο είναι το καθεστώς αυτονομίας. Το σύνταγμα του 2005 του Ιράκ. Το Κουρδιστάν υπάρχει νόμιμα εκεί. Και να διώξουν και από τη Συρία, για να απομακρυνθεί το ενδεχόμενο να γίνει το τρίτο αυτόνομο κουρδικό κράτος στην Τουρκία. Παρεμπιπτόντως, είδα σήμερα συνεχίστηκε η δίκη του Σελαχατίν Τεμιρτά στο δικαστήριο. Θα προσπαθήσω να την μεταφράσω, να τη βρω ολόκληρη και να τη μεταφράσω την υπεράσπιση του. Είπε εκπληκτικά πράγματα. Δηλαδή σε βαθμό που αν είσαι Τούρκος δεν αντέχεις να τα ακούσεις. Περιμένετε, αυτά θα έρθει αύριο, να βρω χρόνο θα το κάνω. Τώρα, άρα αυτές οι επιθέσεις, να τα ακούνε εκεί στην Ουάσιγκτον όσοι θέλουν να αγκαλιάζουν την Τουρκία, ότι αυτές οι επιθέσεις μπορεί φαινομενικά να είναι ο άξονας της αντίστασης. Από πίσω βρίσκεται η στενή συνεργασία της Τεχεράνης και της Άγκυρας, του συμμάχου τους, του Ερντογάν, με τον οποίο μας έβαλαν να ξανααγκαλιαστούμε. Η Χεσμολάχ ξαναχτύπησε σήμερα στο βόρειο Ισραήλ, και εκεί είδα τον πρόεδρο της κοινότητας Μετούλα που λέει τελικά, λέει, υπάρχει Ισραήλ εδώ, πώς μας έχετε εγκαταλείψει? Δεν υπάρχει Ισραήλ, το κράτος Ισραήλ δεν υπάρχει εδώ. Δηλαδή έχει γίνει μια περιοχή, αυτή που είναι κοντά στα σύνορα, και γι' αυτό φαίνεται έκανε τώρα το απόγευμα το Ισραήλ μια αεροπορική επίθεση σε ένα κέντρο της Χεσμολάχ μέσα στη Βηρητό, όπου υπάρχουν 4 νεκροί, ανάμεσά τους και ένας τέλεχος της Χεσμολάχ, δεν μάθαμε ποιο είναι, πάντως θα δούμε αύριο τι και πώς. Επίσης είχαμε 4 ώρα το πρωί μια επίθεση, πυραυλική επίθεση με κατεύθυνση από τον Γκολάν, λέει το Ισραήλ, σε μια συνοικία της Δαμασκού. Από σήμερα είπαμε ότι το Ιράν είναι μέλος των BRICS, πολύ σημαντική εξέλιξη αυτή. Πλοίο του Ιράν ήδη υπάρχει μέσα στην Ερυθρά θάλασσα και διαβάζω ότι θα στείλουν και άλλα πλοία οι Ιρανοί, πολεμικά πλοία στην Ερυθρά θάλασσα. Που σημαίνει ότι θερμαίνονται τα ύδατα στην Ερυθρά θάλασσα. Παρεμπιπτόντως, τελικά, πώς έλεγε ότι ο Σόλωνας το έλεγε, γεράσκω αεί διδασκόμενος. Τα έχω μπλέξει, παιδιά, συγγνώμη, τώρα έχω το κεφάλι μου, είναι ο Σωκράτης. Λοιπόν, εγώ δεν ήξερα ότι υπάρχει κράτος μη αναγνωρισμένο Σομαλιλάνδη. Νόμιζα ότι υπάρχει μόνο η Σομαλία. Σήμερα είδα λοιπόν ότι υπάρχει Σομαλιλάνδη. Ένα μη αναγνωρισμένο κράτος, το οποίο έδωσε δουλεία, δηλαδή έδωσε έναν διάδρομο και μία ακτή 20 χιλιόμετρων
εκεί στον κόλπο του Άντεν, πρόσβαση στη θάλασσα δηλαδή. Γιατί η Αιθιοπία είναι μια τεράστια χώρα, ιστορική χώρα. Η Ελλάδα έπρεπε να έχει στρατηγική σχέση με την Αιθιοπία, 100 εκατομμύρια κόσμος. Πολιτισμικά είμαστε κοντά. Όσοι Αιθίωπες ήρθαν στην Ελλάδα δεν έχουν δημιουργήσει ποτέ πρόβλημα και είδα μερικούς κάποια στιγμή εκεί στη Μητρόπολη με τι κατάνοιξη ήρθαν και με τι μίλησα δηλαδή. Τους έδωσε λοιπόν δουλεία οι Σομαλιλάνδοι για να βγουν να αποκτήσουν πρόσβαση στη θάλασσα. Γιατί όταν χωρίστηκαν από την Ερυθρέα, δεν ξέρω ποιο χέρι, τους απέκλεισε από τη θάλασσα. Μια λωρίδα γης δηλαδή δόθηκε στην Ερυθρέα για να μην έχει πρόσβαση στη θάλασσα. Τώρα την αποκτά. Η Σομαλιλάνδη λοιπόν είναι μια χώρα που δεν έχει αναγνωριστεί, την διεκδικεί η Σομαλία και νομίζω σήμερα είχε Υπουργικό Συμβούλιο η Σομαλία για να δουν πώς θα αντιδράσει σε αυτή την κίνηση. Και έτσι θα έχει βάση πλέον το πολεμικό ναυτικό της Αιθιοπίας με έξοδο στη θάλασσα. Πάμε λοιπόν στις ΗΠΑ τώρα να δούμε τι γίνεται εκεί. Εκεί έχουμε στο προσκήνιο είναι το θέμα του Τραμπ, το αν θα είναι υποψήφιος και γιατί αν θα είναι υποψήφιος θεωρείται σχεδόν βέβαιο ότι θα εκλεγεί. Και εκεί το Πολίτικο αναφέρει σήμερα, έχει σημασία που αναφέρεται εκεί, ότι αν τελικώς εγκριθεί, δεν λέμε να πάμε σε εκλογές και να γίνει πρόεδρος, εάν εγκριθεί η υποψηφιότητα Τραμπ, προβλέπει ότι μέσα στο πρώτο εξάμηνο του 2024 η Ουκρανία θα οδηγηθεί σε ήττα. Γιατί ήδη όσο η προοπτική νίκης του Τραμπ έρχεται πιο κοντά, οι πιθανότητες αυξάνονται και χρονικά ερχόμαστε πιο κοντά, τόσο ενισχύονται στην Βουλή των Αντιπροσώπων και στη Γερουσία, ενισχύονται οι φωνές κατά της συνέχισης της υποστήριξης στην Ουκρανία. Παρ' όλα αυτά είδα σήμερα ένα αεροπλάνο, κινούνταν κάπου εκεί προς την Πολωνία, που μετέφερε βλήματα για τα αντιαεροπορικά συστήματα, γιατί μετά τα τελευταία πυραυλικά συστήματα της Ρωσίας, θα το δούμε παρακάτω, έχει σοβαρές ανάγκες και είχαμε μία έκκληση του Κουλέμπα. Φέρτε μας γρήγορα βλήματα για τα αντιαεροπορικά μας συστήματα. Οι δήμαρχοι των ΗΠΑ. Έχουμε στις νότιες πολιτείες των ΗΠΑ. Έχουμε φτάσει στα όρια μας με τη ροή των μεταναστών. Υπάρχει ένα πολύ σημαντικό άρθρο, αν έχουμε χρόνο μετά να το δούμε, να το διαβάσουμε, του Bloomberg, που αναφέρει εάν δεν αυτοί οι οποίοι υποστήριζαν για δεκαετίες τώρα τη μετανάστευση. Αυτοί ήταν οι αρχιτέκτονες αυτής της κατάστασης που έχει δημιουργηθεί στον κόσμο και πάει να τινάξει το παγκόσμιο σύστημα στον αέρα. Το παγκόσμιο σύστημα, τα έχουμε πει εδώ. Ο κόσμος, αυτά που έκαναν τα καρογκιζλίκια στο Μαρόκο να τα μαζέψουν, να τα κάνουν ρολό και να τα κάνουν δεν ξέρω εγώ τι, να τα αεροπλανάκια, να κάνουν μια καινούργια σύμβαση παγκόσμια για το μεταναστευτικό. Να προστατεύονται οι άνθρωποι, να ληφθούν μέτρα αναπτυξιακά στις πατρίδες τους. Αυτή η ιστορία με το μεταναστευτικό θα τινάξει τον κόσμο στον αέρα. Ήδη στην Αμερική έχουμε σοβαρότατο πρόβλημα. Και διαβάστε τι λέει το Bloomberg τώρα. Ή θα πάρουμε, λέει, μέτρα για το μεταναστευτικό, αλλιώς φασισμός. Τι να πω τώρα, εγώ θα το πω. Πόσο καιρό το λέμε εδώ. Πάρτε μέτρα στην Ευρώπη, γιατί θα δείτε πράγματα τα οποία θα απειλήσουν και το πολιτικό σύστημα στην Ευρώπη, όπως το ξέραμε. Επίσης το Tage Spiegel, το γερμανικό περιοδικό, αναφέρεται και αυτό στην προοπτική του ανάληψης του Τραμπ και τι ρόλο θα παίξει η νίκη του Τραμπ στα διεθνή μέτωπα, και διαπιστώνει το Tage Spiegel ότι υπάρχει κενό ισχύος στο παγκόσμιο σύστημα. Δεν είναι κανένα τα μηνύματα για την Αμερική δηλαδή. Το Fox News τραμπικό είναι, είδα ένα βίντεο, ο αμυντικός αναλυτής του καναλιού αναφέρει ότι τα επίπεδα του Αμερικανικού στρατού, της επάνδρωσης του Αμερικανικού στρατού είναι ίδια με τα αυτά του 1940. Ότι δηλαδή οι Αμερικανοί δεν εκπαιδεύονται, ότι έχουμε το κενό ισχύος που λέγαμε διαστόματος αμυντικού αναλυτή του Fox News.
Ποιοι μπήκανε στους BRICS? Το κενό ισχύως που λέγαμε. Καινούργια μέλη από χθες. Σαουδική Αραβία, Αίγυπτος, Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, Ιράν, Αιθιοπία. Για δείτε τα στο χάρτη. Μια ενότητα είναι όλα αυτά. Ξεκινάμε. Ιράν, Εμιράτα, Σαουδική Αραβία, Αίγυπτος, Αιθιοπία. Μια γεωγραφική περιοχή μετακινείται, αποστρέφει το πρόσωπό της στο βαθμό που το είχε από τη Δύση και πάει προς την Ανατολή και στο Νότο. Τεράστιο ζήτημα. Τεράστιο ζήτημα. Δεν ξέρουμε φυσικά την πορεία που θα έχουν οι BRICS, αλλά είναι ένα τεράστιο ζήτημα. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στη Ρωσία. Είπαμε ότι προχτές, την παραμονή της πρωτοχρονιάς, είχαμε 110 πυράβλους και μη επανδρομένα αεροσκάφη. Ήταν η μεγαλύτερη πυραυλική αεροπορική επίθεση της Ρωσίας από τις 22 Φεβρουαρίου του 2022 που εισέβαλε στην Ουκρανία. Και προκάλεσε σημαντικές ζημιές σε στρατιωτικές εγκαταστάσεις και την επόμενη μέρα απάντησε η Ουκρανία με βομβιστική επίθεση στην πόλη Μπελγκορόντ, όπου είχε 22, 23, 24 νεκρούς και πάνω από 100 τραυματίες. Αυτό για την πρώτη πυραυλική επίθεση της Ρωσίας είχαμε έκτακτη σύσκεψη του Συμβουλίου Ασφαλείας. Την επόμενη η Ρωσία κάλεσε ξανά για το θάνατο των αμάχων, όπως λέει, και στον Ντονέτσκ είχαμε κάποιους αμάχους. Εν πάση περιπτώσει, σήμερα συνεχίστηκε. Μιλάμε για σοβαρές πυραυλικές επιθέσεις. Από ό,τι διαβάζω, προσέξτε, 17 του Πόλεφ 95 MS και 4 του Πόλεφ 22 M3 ήταν αυτά τα οποία απογειώθηκαν από τις βάσεις τους και εκτόξευσαν πυράβλους, είτε Dagger είτε Calibre και κάποιοι και από καράβια, πυράβλους Cruise, οι οποίοι στόχευσαν εγκαταστάσεις στρατιωτικού ενδιαφέροντος μέσα στο Κίεβο, στο Χάρκοβο. Το Χάρκοβο έχει πάθει μεγάλη ζημιά και σε άλλες περιοχές, ακόμα και στην Δυτική Ουκρανία. Είδα ένα βίντεο που έστειλε ένας Έλληνας, μιλάει κιόλας ο άνθρωπος, είναι δίλεπτο κάτι τέτοιο, από τις ζημιές που έκαναν στο Κίεβο σε στρατιωτικές εγκαταστάσεις, και λέει ο άνθρωπος ότι υπάρχουν οι φωτιές και τα λοιπά, είναι τεράστιες οι καταστροφές. Και ο Ζελένσκι έκανε πρωτοχρονιάτικο μήνυμα, απίφθινε πρωτοχρονιάτικο μήνυμα στους Ουκρανούς. Τους είπε ότι πρέπει να πολεμήσουμε, πρέπει να πολεμήσετε κι εσείς, την αναγκαιότητα δηλαδή του συνέχισης του πολέμου, γιατί λέει τι θέλετε, ήταν μια προσπάθεια τόνωσης του ηθικού του ουκρανικού λαού. Θα πρέπει, λέει, να επιλέξετε αν θα είστε πρόσφυγες ή πολίτες, ή πρόσφυγες ή πολίτες. Είπε λοιπόν, καθόρισε, προετοιμαστείτε, θα κάνουμε καινούργια αντεπίθεση. Ο στόχος ο στρατηγικός είναι να απομονώσουμε την Κριμαία και να κάνουμε άμυνα στο βορρά, δηλαδή να αποτρέψουμε την απόκτηση νέων εδαφών από τη Ρωσία, άμυνα στο βορρά, και στο νότο να φτάσουν στην Αζωβική θάλασσα και να αποκόψουν την Κριμαία. Αυτόν τον στόχο καθόρισε. Η Γαλλία δήλωσε ότι αλλάζει την πολιτική της που ακολουθούσε ως τώρα για βοήθεια προς την Ουκρανία. Δεν θα δίνει πλέον απευθείας όπλα, αλλά θα βοηθήσει την Ουκρανία να κατασκευάζει όπλα στο έδαφος της. Αυτό θα αργήσει λίγο, λέει, αλλά το αλλάζουμε. Το Υπουργείο Άμυνας της Ουκρανίας δήλωσε ότι καταρρίφθηκαν 10 πύραυλοι Dagger, η Κιντζάλ δηλαδή, 65 πύραυλοι Cruise και 35 μη επανδρομένα σκάφη Γεράνιου, μη Σαχέτ 136. Το Υπουργείο Άμυνας του Ηνωμένου Βασιλείου ανακοίνωσε ότι οι Ουκρανοί πιλότοι εκπαιδεύονται στην Δανία πετώντας F-16. Δηλαδή πλέον φύγαμε από τους απεικονιστές
είναι πάνω σε θέση, πάνω στο αεροπλάνο και πετάνε. Έχουν αρχίσει να πετάνε. Η Τουρκία, σήμερα έγινε αυτό, δεν δέχθηκε να περάσουν από τα στενά 2 βρετανικά ναρκαλιευτικά, τα οποία είχαν κατεύθυνση προς την Ουκρανία. Και μάλιστα λέει η Τουρκία ότι τηρούμε τον κατά γράμμα τη συμφωνία του Μοντρέ. Τη συνθήκη του Μοντρέ, να θυμίσουμε εδώ ότι με τη συνθήκη της Λοζάνης δεν δόθηκε πλήρης κυριαρχία στην Τουρκία στα στενά, στα Δαρδανέλια, στη θάλασσα του Μαρμαρά και στα στενά της Κωνσταντινούπολης. Εκεί λοιπόν είχαν απολύτως ελεύθερη ναυσιπλοεία και η Τουρκία δεν μπορούσε στις ακτές να βάλει οχυρωματικά έργα και στρατό. Δεν ασκούσε κυριαρχία δηλαδή. Η Τουρκία το 1923 το υπέγραψε αυτό και μετά κατέβαλε εργώδεις προσπάθειες να πείσει τις χώρες που υπέγραψαν τη συνθήκη της Λοζάνης να καθίσουν στο ίδιο τραπέζι και να υπογράψουν τη συνθήκη του Μοντρέ, με την οποία επαναστρατιωτικοποιούνταν τα στενά και η Τουρκία αποκτούσε το δικαίωμα του ελέγχου της ναυσιπλοείας, ιδιαίτερα με τα πολεμικά πλοία. Και εδώ το έχουμε ξαναπεί. Όταν πήγαμε και εμείς και υπογράψαμε, χωρίς τη δική μας υπογραφή δεν μπορούσε να εγκριθεί. Έπρεπε να υπάρχει ομοφωνία. Γιατί δεν βάλαμε από την αρχή, όταν είδαμε ότι η Τουρκία ετοιμάζει, να ετοιμάσουμε και εμείς κάτι αντίστοιχο με τα νησιά και να πούμε, εφόσον εξέλιπαν οι συνθήκες, λέει η Τουρκία, που επικρατούσαν τότε, εξέλιπαν και για μας. Βάλτε υπογραφούλα εδώ ότι Σαμοθράκη, Λίμνος, Χίος, Σάμος και Ικαρία, Φούρνη και Λέσβος, ότι δεν υπάρχει αυτή η αναφορά που έλεγε για περιορισμένη στρατιωτικοποίηση, γιατί δεν είναι αποστρατικοποιημένα, έλεγε να μην έχουν κάποιες συγκεκριμένες οχυρώσεις κτλ. Γιατί δεν το κάναμε τότε και πόσο υπερήφανη νιώθει η ελληνική διπλωματία που δεν το έκανε. Τι θα μας κάνανε, θα μας μαλώνανε? 1937, ξέρετε τι ίσχυε τότε? Η ελληνοτουρκική φιλία, την οποία απένισε ο κύριος Μητσοτάκης, που υπέγραψε ο Βενιζέλος με τον Ινωνού. Καλά, ένας δεν βρίσκεται να του δώσει να διαβάσει ένα βιβλίο πόσο καταστροφικά λειτουργήσε εκείνη η συμφωνία ελληνοτουρκικής φιλίας για τα εθνικά μας συμφέροντα? Κωνσταντινοπολίτες δεν έχουμε? Η Ένωση Κωνσταντινοπολιτών, η ΟΜΚΟ, η Οικονομική Ομοσπονδία, αυτά δεν τους στέλνουν ένα υπόμνημα πόσο καταστροφική ήταν η συνθήκη ελληνοτουρκικής φιλίας του 1930. Διότι όταν επικαλείται μια καταστροφική για τα εθνικά μας συμφέροντα συμφωνία ο Μητσοτάκης, είναι έτοιμος να κάνει μια ίδια καταστροφική και την έκανε. Και θα κλείσουμε την απόψηνή μας εκπομπή με το μεταναστευτικό. Και πάλι βλέπω ότι έχουμε αθρώες ροές από τα μικρασιατικά παράλια στα νησιά μεταναστών και στον Εύρο. Και στον Εύρο, ξέρετε, δεν υπάρχουν στοιχεία, διότι είναι ακατάγραφοι. Τώρα δεν ξέρω αν είναι και πολιτική της Ελλάδας να μην τους πιάνουμε, γιατί άμα τους πιάνεις τους φορτώνεσαι με βάση τα Δουβλίνα και μετά αν τους πιάσουν στην Ευρώπη, αφού τους κατέγραψες, πάρ' τους πίσω. Μπορεί εκεί να ακολουθείτε και μια πολιτική, είναι πιο χαλαρά, δεν είναι νησί, φευγάτε. Και φεύγουν μετά μέσω των Βαλκανίων και πάνε στην Ευρώπη. Δεν είναι όμως αυτό το ζήτημα. Υπογράψαμε μια συνθήκη, ένα πρωτόκολλο, αυτή η διακήρυξη της φιλίας. Τα νησιά θα το δούμε μετά. Στον Εύρο, για να φτάσουν η περιοχή κοντά στον Εύρο ποταμό, από την Αδριανούπολη μέχρι κάτω στην Ένο, είναι στρατιωτική περιοχή. Δεν μπορείς να περάσεις. Δεν υπάρχει περίπτωση, ούτε μία στο εκατομμύριο, επειδή τα έχω περπατήσει, γι' αυτό σας λέω. Έχω πάει εκεί πάνω. Δεν υπάρχει περίπτωση να μπει αυτοκίνητο ιδιωτικό που δεν έχει σταλεί από την ασφάλεια, από τη στρατοχωροφυλακή, ότι θα μπει αυτός. Αυτά πηγαίνουν ποιος θα μπει, το όνομά του, πόσο κουβαλάει, τα πάντα. Τι σημαίνει αυτό λοιπόν? Ότι η Τουρκία συνεχίζει τον ίδιο αμανέ. Στέλνει στην Ελλάδα πρόσφυγες και μάλιστα
και μετανάστες, αλλοδαπούς, οι οποίοι είναι και φιλικά προσκύμενοι προς αυτήν, του γνωστού θρησκεύματος. Αυτό δεν είναι παραβίαση? Η Ελλάδα αυτό δεν θα έπρεπε να το καταγγείλει? Ή το λύνουμε και αυτό, έλα μεταξύ μας να τα λύσουμε? Και δεν έρχεται σε αντίθεση με την πολιτική που ακολουθεί η Ελλάδα, που εξυμνεί την Τουρκία, μα η Τουρκία που έχει τόσο μεγάλο βάρος με το προσφυγικό? Και τι σημαίνει αυτό? Ότι πρέπει να στέλνει στην Ελλάδα? Αυτό δεν είναι, δεν είναι ένας υβριδικός πόλεμος, όπως δήλωσε η Φινλανδία, επειδή της έστειλε 900 πρόσφυγες μετανάστες στη Ρωσία και είπε μας κάνει η Ρωσία υβριδικό πόλεμο? Σε εμάς δεν είναι υβριδικός πόλεμος? Γιατί δεν το αναφέρουν? Πάμε τώρα στα νησιά. Στη Ρόδο, λέει, πάνε πολλοί, και στα άλλα νησιά. Συγγνώμη, η Τουρκία είναι ένα αστυνομοκρατούμενο και στρατοκρατούμενο καθεστώς. Πού να κουνηθείς? Θα πας σε ακτή και δεν θα σε δει η τουρκική ακτοφυλακή, η τουρκική στρατοκροφυλακή? Είναι προφανές ότι γίνεται με την συνεργασία του τουρκικού κράτους. Αυτό η Ελλάδα γιατί το ανέχεται? Γιατί δεν το καταγγέλει? Γιατί δεν το καταγγέλει? Υπάρχει κανένας λόγος? Μήπως έχουμε δεσμευτεί να μην καταγγέλουμε την Τουρκία, τις αθλιότητες που κάνει εναντίον της Ελλάδας και τελικά και εναντίον της Ευρώπης? Θα επανέλθω για αυτό το θέμα. Θα επανέλθω και με άλλα στοιχεία. Πάντως το μεταναστευτικό, είδα και στην Κύπρο τις τελευταίες μέρες πήγαν 300. Αυτοί από θαλάσσες έρχονται πλέον, λέει. Δεν μπορώ να καταλάβω, και στην Κύπρο είναι μια καταστροφή, το 6% του πληθυσμού. Σκεφτείτε, το 6% του πληθυσμού. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Δεύτερη μέρα του χρόνου. Ας ελπίσουμε το 2024 να είναι καλύτερο από το 2023. Να σταματήσουν οι πόλεμοι, οι μεγάλοι πόλεμοι, γιατί οι πόλεμοι δεν σταματάνε ποτέ. Να σταματήσουν οι μεγάλοι πόλεμοι που απειλούν την παγκόσμια ασφάλεια, και για τα ελληνικά πράγματα να γίνουν τα καλύτερα. Καληνύχτα, να είστε καλά.